Καλησπέρα. Ναι. Αντρέας από Γάλλιο. Ναι. Ο Αιγτζής. Παναθηναϊκός, ρε φίλε, τι Αιγτζής. Ναι, Παναθηναϊκός. Μην κλέβω. Έλα, μ' ακούς? Ναι, ακούω. Για λέγε Παναθηναϊκή. Καταρχάς να καλωσορίσουμε τον Γιαννάκη, τον Παπαπέτρου. Ναι. Την ομάδα. Άντε, γεια! Άκου ρε βλάκα. Άκου ρε βλάκα. Παίρνοντας και μου λες αυτό, εσύ νομίζεις ότι εγώ πειράζομαι. Αν θες να το καλωσορίσεις, θα πας εκεί στο λεωφόρο, που στον διάλογο θα πας, θα του πεις καλώς τον. Σε μένα να το καλωσορίσεις. Δηλαδή, εγώ θα σου πω τώρα, που είχε έρθει ο οικονόμου, έλα Αντρέα, πώς σε είπαμε, Αντρέα. Έλα Αντρέα, να καλωσορίσουμε τον οικονόμου. Τι είναι αυτά που λες μου, ή τον Περπέρογλου. Ρε, έχετε, εντάξει, εγώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει μια ζέστη. Αλλά δεν είναι λόγω ζέστη αυτό. Είστε πειραγμένοι. Οφείλετε στον Ολυμπιακό. Άκουσε με, φιλαράκο, από το Εγάλιο. Πάρε στους όμοιους σου. Πες στον άλλον το φίλο σου, ρε, να καλωσορίσουμε το Γιαννάκη, πώς τον είπες. Εντάξει είμαστε. Και να σου πω κάτι. Περίμενε. Εσύ και όλοι υπάρχουν εκεί. Κάνει σύγκριση Σπανούλη με Παπαπέτρου. Ακόμα κλαις για το Σπανούλη. Εγώ, άμα σου πω ότι έχω χαρεί που έχει φύγει κιόλας, θα με πιστέψεις. Δεν θα με πιστέψεις, δεν πειράζει. Αλλά όμως, ισχύει αυτό που είπα. Ακόμα κλαις για το Σπανούλη. Προχτές συμπλήρωσε 9 χρόνια στον Ολυμπιακό. 8 χρόνια στον Ολυμπιακό. Το 10 ήρθε. Με 3 πρωταθλήματα, 2 κύπελα Ευρώπης, 1 κύπελο Ελλάδος και 1 παγκόσμιο κύπελο. Ο Παπαπέτρου τι καλωσόρι, τι θα σου κάνει. Άκουσε με να σου πω για τον Παπαπέτρου. Θα σου πω, με μια και θες να σου πω. Μια και θες να μάθεις από πρώτη γραμμή. Πέμπτη αγωνιστική να πω. Θα τον βρίζεις. Θα με θυμηθείς. Καλησπέρα.